Έψαξαν τι έλεγα στα 19 μου και στα 24 μου. Λες και οι άνθρωποι δεν αλλάζουν, ειδικά σε αυτή την ηλικία. Βιωματικά μεγάλωσα. Έγινε επιχειρηματίας. Είδα τις γιγαντιαίες ανισότητες. Άλλαξα. Έχω τη δύναμη να αλλάζω. Παρότι γνώριζα το Μητσοτάκη, πολιτεύτηκα με τον Τσίπρα. Ανιδιοτελώς, σε μη εκλογήμη θέση. Επειδή είδα τη χρηστή του διοίκηση, το ήθος του, τη δύναμή του να αλλάξει ο ίδιος. Είπα σε μία συνέντευξή μου ότι ο 24χρονος Στέφανος μάλλον δεν θα ψήφιζε τον 35χρονο Στέφανο. Και είπα επίσης ότι ο 24χρονος Κυριάκος Μητσοτάκης δεν θα ψήφιζε τον 55χρονο Κυριάκο Μητσοτάκη. Αλλά μάλλον λάθος η εκτίμηση. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης θα ψήφιζε το μεγαλύτερο του εαυτό. Διότι αυτό έκανε η οικογένεια Μητσοτάκη. Ο πατέρας του αγκάλιασε το Καρατζαφέρη και κληροδότησε στο γιο του όλη την ακροδεξιά της Νέας Δημοκρατίας. Του Άδωνη, του Πλεύρη και του Βορίδη. Εγώ δεν ανήκω σε πολιτική οικογένεια. Δεν είμαι κληρονόμος. Ό,τι είμαι είναι ό,τι κατέκτησα μόνος. Και είναι αυθεντικό. Γι' αυτό το λόγο έχω την ελευθερία της αλλαγής. Να αλλάξω προς το καλύτερο, προς το δίκαιο. Και γι' αυτό το λόγο ακριβώς προς την αριστερά.